Ήθελε το παπούτσι που φτιάχτηκε και άνοιξε το παπούτσι, το οποίο είναι το ωραιότερο παπούτσι και είναι έτσι στο σχέδιό του. Γιώργο. Γιώργο, για να μην έχεις βάλει ένα παπούτσι ποτέ. Πάρ' το σπίτι ρε παιδί μου, να καταλάβεις λίγο πώς φοριέται. Γιατί σκέφτεται την πατησιό μόνο το βλέπουμε. Μέσα εκεί, σαλόνι χώρ, σε δύο χώρ το περπάτημα. Λοιπόν, ξεκίνησε με πολύ ωραία πράγματα, με πολύ ωραίες φωνές, η επιτροπή είναι γενιάλ, είναι πολύ όμορφη. Η Έλλη ήταν, έπαιξε με τη μοίρα της με το μοβ, δεν έχω να πω, αλλά ήταν πάρα πολύ όμορφη. Το οποίο θέλω να σου πω ότι είναι ματζέντα. Δεν το λέμε μοβ, το λέμε ματζέντα. Δηλαδή? Έτσι θα λέμε το μοβ εδώ και πέρα, ματζέντα. Πάμε να δούμε τι φορέθηκε από αυτό το θέμα, Παλαιστινές. Πάμε τώρα. Μια μίγα. Μια μίγα παρέα. Και η Μπίλιο στις οθόνες. Α, η πεταλούδα που έχει πεθάνει πάνω του. Τι είναι? Το μοδιάστηκες. Δεν είναι σαν πεταλούδα που έπεσε στο τζάμι, αυτό που κολλάει, καλκομανία. Μ' αρέσει. Το χρώμα το βλέπω, μου αρέσει με το μαύρο. Ήταν να λείπει πέντομο. Νότι. Λοιπόν, το κοφτό τελικά μου συνηθισμός, γιατί αυτό είναι κοντό κοφτό λέγεται. Είναι το κολονάκι, όπως κάνει η Μαρία τώρα. Μεγάλη εβδομάδα, Μαρία. Ντροπή. Η σκότη δεν ειστεύει.